Πού, Νικόλ, από πού είσαι, πού μεγάλωσες? Αθήνα. Κέντρο. Η παιδική σου ηλικία πώς ήταν, γενικώς? Γενικότερα, εντάξει, οικογενειακό περιβάλλον και οι δύο γονείς, αδέρφια, ωραία παιδικά χρόνια, χωρίς κάτι ιδιαίτερα άσχημο. Πώς προσδιορίζεις τον εαυτό σου σεξουαλικά? Αυτό είναι λίγο περίεργο γενικότερα. Με τη φάση αυτή ποτέ δεν ήταν ξεκάθαρο. Ένας ομοφυλόφιλος, ας πούμε, δεν θα έκανε κάτι τέτοιο, γιατί δεν μπορεί να ελκύει το ίδιο φύλο, μια γυναικεία παρουσία, το αντρικό φύλο μάλλον, μια γυναικεία παρουσία. Και πάντα ήθελα να απευθύνομαι σε straight άντρες που να τους αρέσει μια γυναικεία ύπαρξη. Οι άντρες δηλαδή που εσείς συνάπτεις σχέσεις είναι συνήθως straight άντρες. Αν πρέπει να βάλουμε τίτλο, που δεν μ' αρέσουν γενικά, ναι, γιατί ένας ομοφυλόφιλος άντρας δεν θα πήγαινε ποτέ με μία cross-dresser ή με μία transsexual. Ως επιτοπλίστων, τέλος πάντων. Επειδή είπες τη λέξη cross-dresser τώρα, η διαφορά του cross-dresser, πολλοί κόσμος θα πει με τη transsexual ποια είναι? Για τα δικά μου δεδομένα πάντα, η transsexual θυμίζει γυναίκα σε όλα της, μέχρι και στο στήθος, στο πρόσωπο, η transsexual θα είναι έτσι και στην καθημερινότητά της. Όταν θα βγει έξω για ψώνια ή να κάνει τις καθημερινές της λειτουργίες, τέλος πάντων. Η cross-dresser δεν είναι ακριβώς έτσι, τουλάχιστον έτσι όπως το έχω εγώ στο μυαλό μου. Δεν μπορεί να είναι έτσι. Γιατί από τη στιγμή που δεν έχει τα γυναικεία χαρακτηριστικά και προσπαθεί να τα φτιάξει με κάποιο τρόπο ή με το ντύσιμο ή με το μακιγιάζ ή με οτιδήποτε άλλο, είναι πολύ πιο δύσκολο στην καθημερινότητα να είναι έτσι και να βγει έτσι έξω από το σπίτι. Άρα, σε μεγάλο ποσοστό ετοιμάζεται και γίνεται έτσι, κυρίως όταν θα θέλει να έχει κάποια επαφή, ερωτική επαφή. Η σχέση με την οικογένειά μας πώς είναι? Πολύ καλή. Η οικογένειά σου γνωρίζει? Όχι. Ούτε θα ήθελες, φαντάζομαι, να μάθει. Όχι, δεν είμαι σε φάση για να πω κάτι τέτοιο. Και δεν ξέρω και αν υπάρχει λόγος στη φάση αυτή. Γιατί το cross-dressing έχει διάφορες διακλαδώσεις, να το πω έτσι. Και δεν είναι αποδεκτό κιόλας, δηλαδή δεν είναι κάτι που το λες και γίνεται αποδεκτό. Όχι. Δηλαδή όσο περνάνε τα χρόνια σίγουρα βλέπεις στον δρόμο αγόρια που να είναι πιο θηλυκρεπή και να ντύνονται πιο γυναικεία και στο μακιγιάζ τους επίσης να είναι εντελώς γυναικείο. Υπάρχουν όμως και άνθρωποι που το κάνουν όλο αυτό μόνο και μόνο για να έρθουν σε επαφή ερωτική με κάποιον, γιατί αυτό τους ελκύει, το να μοιάζουν με γυναίκα και να απευθυνθούν σε έναν άντρα που θέλει μια γυναικεία ύπαρξη δίπλα του και να βγάλει τα γούστα του στην ουσία. Σε πας μόνο με άντρες ή και γυναίκες? Όχι, μόνο με άντρες. Είχες σχέσεις ποτέ στο παρελθόν με γυναίκες? Σε πολύ μικρή ηλικία είχα δοκιμάσει να έχω. Εντάξει, δεν μου άρεσε. Πότε ξεκίνησες να ντύνεσαι? Κάτω από τα 18, κάμια διετία γύρω στα 16. Κανείς δεν ήξερε τίποτα, ούτε αυτοί που συναντούσα. Ξέραν ότι είμαι γύρω στα 19. Αυτό. Και ήταν
ωραίο, όπως και είναι ωραίο. Στην καθημερινότητά σου λοιπόν δεν δίνεσαι. Γκεντρίζα μόνο για λόγους όταν θες να συναντήσεις κάποιον άντρα και για σεξουαλικούς λόγους. Εγώ ναι. Δεν είναι αυτός ο κανόνας. Αλλά εγώ το κάνω μόνο όταν θέλω. Είναι κάτι σαν ρόλος βασικά. Το κάνω όταν θα θέλω να κάνω σεξ, να έρθω σε επαφή με έναν άντρα. Και η όλη διαδικασία είναι πολύ καλωτική. Και το πριν και το μετά. Ντύνεσαι κατά τη διάρκεια της ημέρας ή μόνο νύχτα ντύνεσαι? Κυρίως νύχτα. Θα ήθελες κάποια στιγμή να είσαι ντυμένη full time, να είσαι συνέχεια σε αυτό το χαρακτήρα, ντυμένη έτσι? Το έχω δοκιμάσει τις απόκριες με μεγάλη επιτυχία. Αλλά εντάξει, είναι αυτό που δεν θα μπορούσα να το κάνω καθημερινά. Εκτός ότι θέλει πολύ χρόνο, θέλει προσοχή και είναι και λίγο επικίνδυνο να βγεις έτσι έξω, να περπατήσεις, να πας σε μαγαζί και να κάνεις ό,τι θα έκανες κανονικά, να το κάνεις ντυμένη ως γυναίκα. Έχεις σχέση τώρα? Όχι. Και δεν είχα κιόλας σαν crossdresser. Πηγαίνεις όταν ντύνεσαι, πού σου αρέσει να πηγαίνεις, τι κάνεις? Γενικότερα μου αρέσει να ψάχνω μέρη που να είναι λίγο πιο underground, να είναι πιο kinky. Έχω επισκεφτεί και κάποια τσόντο-σινεμά, κάποια έρημα μέρη νύχτα σε ερημικά μέρη στην Αθήνα. Για πες μου λίγο για το τσόντο-σινεμά, πώς κάνεις το παιχνίδι εκεί, πώς γίνεται? Γενικότερα όλα ξεκινάνε από το ίντερνετ. Έτσι ξεκίνησα κιόλας να ψάχνω και να βλέπω το τι παίζει ακριβώς. Ενημερώνεις κάποιο κόσμο ότι θα βρίσκεσαι εκεί. Στο συγκεκριμένα σινεμά παίζουν κάποιες ταινίες, κάποιες ερωτικές ταινίες. Έχει κάποια δωματιάκια που μπορείς να είσαι μέσα πριβέ και να επιλέξεις εσύ με ποιον θα έρθεις σε επαφή. Και υπάρχει και χώρος που αν θέλεις μπορείς να κάνεις κάτι και να σε βλέπουν όλοι και όποιος θέλει συμμετέχει. Απλά επειδή εγώ έχω ένα θέμα με την καθαριότητα, δεν μου είναι εύκολο να κάνω κάτι και να είναι πάρα πολλοί κόσμος εκείνη την ώρα από πάνω μου. Πρέπει λίγο να ελέγχω την κατάσταση, γι' αυτό και είναι λίγο πιο πριβέ η φάση. Αλλά είναι πολύ καυλωτικό γιατί σε βλέπουν άλλοι. Κάποιοι άλλοι μπορεί απλά να θέλουν να κοιτάνε. Κάποιοι άλλοι όμως μπαίνουν στο παιχνίδι και σιγά σιγά κάνεις τις φαντασιώσεις σου πραγματικότητα. Και τις δικές σου και των άλλων. Δεν φοβάσαι που πας μόνη σου σε τέτοια σινεμά? Στην αρχή φοβόμουν, απλά εντάξει, όταν προσπαθείς μάλλον να αντιληφθείς το τι παίζει γύρω σου και όταν έβλεπα ή βλέπω κάποια περίεργη κίνηση, το σταματάω, απομονώνομαι και μπορεί να φεύγω κιόλας. Δεν έχουν συμβεί πολλά σκηνικά άσχημα, αλλά σίγουρα αν είσαι πρόσεκτη και πηγαίνεις συνέχεια χωρίς κάποιον έλεγχο, μπορεί να συμβεί κάτι άσχημο. Και κυρίως στο κομμάτι, επειδή εγώ δεν παίρνω κάποια αμοιβή για να έρθω σε επαφή με άντρες, άλλες κοπέλες του είδους μου το κάνουν για να βγάλουν λεφτά, να ζήσουν από αυτό. Αυτό καλά που το είπες, γιατί πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε, ότι εσύ δεν παίρνεις χρήματα, αλλά το κάνεις για τη δική σου ευχαρίστηση, γιατί σου αρέσει αυτό που κάνεις. Ακριβώς. Και γι' αυτό είπα ότι είναι ένας ρόλος που τον ακολουθώ όταν έχω την όρεξη να κάνω όλο αυτό πράξη και πλέον μπορώ να κάνω σεξ μόνο έτσι. Και με άντρες που γουστάρουν γυναίκες και που θέλουν κάποιες φορές να βγάζουν τα γούστα τους και σε κορίτσια του είδους μας. Πώς ξεκίνησες, δεν μου είπες. Πώς ήταν η πρώτη φορά που ντύθηκες?
Πώς σου ήρθε, είχες αυτή τη φαντασίωση από μικρή? Είχα κάποια καλοκαιρινά μαθήματα κάποια στιγμή στο σπίτι που κάνουμε στο Λύκειο με καθηγητές και επειδή ήταν έντονη η θηλυπρέπεια, ειδικά σε μικρότερη ηλικία, ο καθηγητής αυτός στο τελευταίο μάθημα είχαμε πιάσει την κουβέντα ένα διαστήματα και μου είχε πει ότι εάν έχω δοκιμάσει να ντυθώ, γιατί ίσως μου πήγαινε, κάπως έτσι είχε έρθει η κουβέντα. Σε τι ηλικία? 16. Και στο τελευταίο μάθημα έγινε πράξη μπροστά του. Ντύθηκες? Ναι. Είχε φέρει εκείνος κάποια ρούχα και εγώ προμηθεύτηκα κάποια παπούτσια που είχα στο σπίτι. Όχι δικά μου προφανώς. Και έτσι ξεκίνησε. Από τότε μετά ξεκίνησες να το κάνεις συχνά, σκέφτηκες τη δεύτερη φορά να το ξανακάνεις? Όσο πέρναγε το διάστημα ήταν όλο και πιο συχνό. Στην αρχή ήταν δύσκολο. Ξεκίνησα με ένα καλσόν, μόνο με εσώρουχα. Επειδή μου αρέσει η αισθητική, να είναι όσο γίνεται πιο ωραίο αυτό που βλέπεις, προσπάθησα να ψάξω στο ίντερνετ να δω πώς μπορεί να ντυθεί κάποια και να ντυθεί και όμορφα. Σεξι, πρόστιχα, όπως θα σπέστο. Και το ξεκίνησα σιγά σιγά αγοράζοντας με το χαρτζηλίκι μου διάφορα αξεσουάρ. Και κατέληξα κάπως έτσι. Από πού αγοράζεις ρούχα γενικώς? Υπάρχουν μαγαζιά στην Αθήνα που απευθύνονται σε transsexual, σε crossdresser. Κυρίως sex shop είναι που έχουν και ενδυμασία. Απλά γενικά είναι ακριβό σπόρο και θέλει κάποια οικονομία ή τέλος πάντων να είσαι λίγο προσεκτική σε αυτά που παίρνεις. Βάφεσαι γυναικεία ποτέ? Ναι, το έχω κάνει σε συγκεκριμένες φάσεις, με συγκεκριμένους ανθρώπους. Ναι, υπάρχει μακιγιάζ στην καθημερινότητα όταν επιλέγω να κάνω κάτι. Αλλά είναι λίγο πιο σπάνιο γιατί επίσης θέλει πολύ χρόνο. Πες μου τις καλύτερες και τις χειρότερες εμπειρίες που είχες μέχρι τώρα. Γενικότερα, στην αρχή όταν υπήρχε και η έντονη κάβλα, έκανα πράγματα που σίγουρα ήταν πολύ επικίνδυνα, απλά δεν το καταλάβαινα. Γιατί τώρα, ας πούμε, δεν θα μπορούσα να τα ξανακάνω. Σαν τι? Όπως σου είπα στο Τσούντα Σινεμά, για παράδειγμα, είχα ενημερώσει αρκετό κόσμο ότι θα βρίσκομαι εκεί. Είχε έρθει πολλής κόσμος, και ωραίος κόσμος και όχι. Πάντα υπάρχουν οι δύο επιλογές. Και είχα πάρει αρκετά άτομα. Στο δωματιάκι μπαίνανε 3-3, 2-2, φίλοι, άγνωστοι. Και είχαμε φτάσει σε ένα πολύ μεγάλο αριθμό ατόμων που είχαν περάσει ωραία μαζί μου εκείνο το βράδυ. Και ήταν από τις περίεργες ωραίες εμπειρίες που είχα. Πάντα με πολύ μεγάλη ασφάλεια και καθαριότητα. Γιατί στη σκηνή τη δική μας υπάρχουν έντονα το αίσθημα του ελεύθερου σεξ που δεν το θέλω καθόλου και δεν το έχω επιδιώξει. Και όταν μου ζητάνε κάτι τέτοιο, σταματάω την επαφή και δεν προχωράω. Αλλά με αυτούς που προσέχουν γίνονται διάφορα και ωραία πράγματα. Και έχουν τύχει και άσχημα, όπως ένα ξενοδοχείο. Είχα κανονίσει
να συναντηθώ με 2 τύπους. Δυστυχώς με είχαν πάρει με απόκρυψη και δεν είχα δώσει σημασία σε αυτό, ενώ μιλούσαμε από την προηγούμενη μέρα. Και Είχατε γνωριστεί στο ίντερνετ? στο ίντερνετ. Μιλούσαμε κάποιες ώρες, με πήραν και το πρωί και το μεσημέρι. Κανονίσαμε για το βράδυ. Και επειδή ακριβώς δεν παίρνω χρήματα και δεν πληρώνουμε για όλο αυτό, ήταν μάλλον βαλτή από κάποια και μόλις μπήκαν στο δωμάτιο, με χτυπήσανε, μου ανέφεραν αυτό το κομμάτι ότι κακώς δεν πληρώνουμε, θα έχω πρόβλημα, να σταματήσω να το κάνω αυτό. Εννοείται ότι έβαλα τις φωνές, φύγανε, απλά είχα φάει κάποιες, είχα δώσει ελάχιστες και ευτυχώς δεν έγινε κάτι πιο σοβαρό. Εξήγησε μου λίγο αυτό το κομμάτι με τα χρήματα. Δεν παίρνεις χρήματα εσύ, παίρνει κάποιος άλλος. Δεν το γνωρίζω 100% πώς λειτουργεί και φαντάζομαι ότι είναι ολόκληρο σύστημα. Θέλω να πω, γιατί κάποιον να τον ενοχλεί ότι εσύ δεν παίρνεις χρήματα. Γιατί έχει υπάρξει συζήτηση σε επαφές που είχα ότι από τη στιγμή που είμαι από τις πιο προσεγμένες crossdresser, καλό θα είναι να πληρώνομαι για να βγάλω χρήματα από αυτό. Και είχα απαντήσει ότι δεν με ενδιαφέρει κάτι τέτοιο, με ενδιαφέρει να περνάω μόνο καλά. Το κάνω όποτε θέλω να κάνω κάτι τέτοιο για να περάσω καλά και τέλος. Με την έννοια δηλαδή ότι κόβεις την πελατεία από κάποιους άλλους που θα έπαιρναν χρήματα και έρχονται σε εσένα επειδή εσύ δεν παίρνεις χρήματα. Προφανώς αυτό. Και ότι υπάρχουν και κάποια κορίτσια του είδους μου που παίρνουν χρήματα, δεν προσέχουν την υγεία τους, κάνουν διάφορα περίεργα και κρίνονται από όλους αυτούς που έρχονται σε εκείνες, σε μένα και πάει λέγοντας. Και με βάση αυτό υπήρχε αυτό το σχόλιο και η συζήτηση. Αλλά δεν είναι σκοπός μου και ούτε τα σχέδιά μου αυτά. Γι' αυτό και είπα ότι είναι ένας ρόλος, υπάρχει ζωή εκεί έξω διαφορετική για μένα και απλά όταν θέλω να το κάνω καλά. Για να περνάνε καλά και οι 2 πλευρές. Πες μου λίγο την εμπειρία σου για εκείνο το ερημικά σημεία που έλεγες ότι έκανες ραντεβού παλιότερα, ότι έκανες συναντήσεις, δηλαδή, εξήγησέ μου λίγο γι' αυτό. Γενικότερα υπάρχουν κάποιες φαντασιώσεις στους ανθρώπους και εγώ προσπάθησα από νεαρή ηλικία να τις κάνω πράξη όλες αυτές όσο μπορούσα. Και μία από τις φαντασιώσεις μου ήταν να έρχεται κόσμος σε μια ερημική περιοχή, να είμαι με το αμάξι ή πεζή και να με ψωνίζουν από το δρόμο, να μπαίνω στο αυτοκίνητό τους ή να είμαι στημένη πάνω στο καπό τους και να βγάζουν και αυτοί τα γούστα που θέλουν να βγάλουν. Το έκανα μια περίοδο αυτό, επίσης επικίνδυνο, δεν το προτείνω σε καμία άλλη να το κάνει. Εγώ απλά ήμουν τυχερή και επέλεγα πάντα σημεία που να μην υπάρχουν γύρω-γύρω δέντρα, θάμνη, να είναι ένα ανοιχτό σημείο που να μην μπορεί να κάνει κάτι άσχημο κάποιος, γιατί υπάρχει ένας επόμενος που περιμένει για να έρθει μετά από αυτόν. Έχεις κάποια άλλη ιστορία να μου πεις έτσι που θα θέλεις να μου αναφέρεις, καλή, κακή, έντονη, που θυμάσαι από τότε που ξεκίνησες? Εντάξει, υπάρχουν διάφορα. Με έχουν φωνάξει ζευγάρια straight, να παίξουμε και 3 μαζί. Με έχουν φωνάξει
σε bachelor party επίσης να βγάλουν τα γούστα τους οι άντρες πριν το γάμο του γαμπρού. Αυτά είναι τα περίεργα και ωραία που έχω μεμονωμένα, που μου έχουν συμβεί. Και με έχουν φωνάξει και σε σπίτι ενώ κοιμούνται μέσα οι δικοί τους, αθόρυβα στο δωμάτιό τους, να κάνουμε ό,τι είναι να κάνουμε και να φύγω. Γενικότερα το σεξ είναι ένα κομμάτι που θέλει φαντασία και επειδή έχω αρκετή πάνω σε αυτό, προσπαθώ να υλοποιώ όλες τις φαντασιώσεις που έχω χωρίς να προκαλώ θέμα σε κανέναν και χωρίς να δημιουργώ πρόβλημα σε κανέναν. Πιστεύεις ότι οι Έλληνες είναι μακριά από το να δεχτούν το cross-dressing σαν μια κανονική συμπεριφορά? Έχει υπάρξει εξέλιξη πάνω σε αυτό, απλά σίγουρα είναι πολύ μακριά, γιατί επειδή έχω social και εάν δω κάποιον που μου αρέσει μπορεί να επικοινωνήσω εγώ, να μην περιμένω να επικοινωνήσει αυτός, και κάποιες φορές η απάντηση είναι πολύ ρατσιστική, με ρατσιστική συμπεριφορά και βρίσιμο και κακή τρόπη τέλος πάντων. Το στυλ ότι δεν πάω με τραβέλια, δεν πάω με πούστιδες, δεν πάω με αγόρια και τέτοια φάση. Και σε αυτούς τους άντρες δεν είναι ξεκάθαρο τι βλέπουν απέναντί τους. Φυσικά και δεν είμαι γυναίκα, αλλά είμαι κάτι που θυμίζει γυναίκα και βγάζει τη φαντασίωση που μπορεί να θέλει κάποιος. Και είναι θέμα γούστων, δεν μπορούμε να αρέσουμε σε όλους, αλλά υπάρχει και πιο ευγενικός τρόπος να το αποφύγεις. Και αυτό δείχνει ότι υπάρχει θέμα σε αυτό, γιατί θα μπορούσε να πει, όπως θα έλεγε σε μια κοπέλα, ότι δεν ενδιαφέρομαι, ευχαριστώ πολύ. Ναι, υπήρχε αυτή η απάντηση. Λογικό. Που έχει υπάρξει φυσικά, υπάρχουν και πολλοί ευγενικοί τύποι που το έχουν κάνει και τους έχω βγάλει το καπέλο. Παρόμοιες τέτοιες ομοφοβικές συμπεριφορές έξω στον δρόμο? Όχι, από τα social κυρίως. Στον δρόμο δεν μου έχει τύχει κάτι άσχημο, γιατί γενικότερα δεν το αφήνω και να συμβεί, γιατί δεν είμαι και άνθρωπος που δεν απαντάω, άρα κάπως ελέγχεται. Και είμαι και, ίσως να είμαι και τυχερή, γιατί δεν μου έχει τύχει κάτι πολύ άσχημο στον δρόμο ενώ περπατάω. Είναι πολύ δύσκολο όλο αυτό που κάνεις, ενώ να το υλοποιήσεις σαν φαντασίωση. Και θέλω να σε ρωτήσω, ποια είναι η δύναμη που παίρνεις για να μπορέσεις να κάνεις αυτό που σου αρέσει τόσο πολύ, που ο κόσμος δεν δέχεται και αντιμετωπίζει, όπως είπες, ρατσιστικά? Συγκεκριμένα εγώ, η διάθεση για να περάσω καλά και που μόνο έτσι μπορώ να περάσω καλά. Μόνο αν φτιαχτώ και ετοιμαστώ σαν γυναίκα και με δύο άλλα σαν γυναίκα και φερθεί με αυτόν τον τρόπο. Υπάρχουν όμως και άνθρωποι του είδους μου που θέλουν να το έχουν και στην καθημερινότητά τους αυτό. Και έξω. Αυτό είναι πολύ δύσκολο για αυτούς. Το έχουν δουλέψει προφανώς πολύ για να μπορέσουν να βγουν έτσι έξω και να το καταφέρουν. Ναι, το cross-dressing είναι μια έννοια που στο εξωτερικό παίρνει διαφορετικές διαστάσεις. Γιατί πριν κάνουμε την κουβέντα που κάνουμε, εγώ έψαξα πάρα πολύ για το cross-dressing, παρενδυσία όπως λέγεται στα ελληνικά. Και υπάρχουν περιπτώσεις στο εξωτερικό που είναι παντρεμένοι άντρες, δεν δηλώνει ομοφυλοφιλική ταυτότητα το ότι τους αρέσει να ντύνονται με γυναικεία ρούχα, και η γυναίκα τους γνωρίζει γι' αυτό και έχουν κανονίσει κάποιες μέρες οι οποίες είναι οι γυναικείες μέρες του άντρα. Ακριβώς. Δεν μπορεί να το καταλάβει πολλοί κόσμος αυτό και θα πάρει πολύ καιρό για να μπει στη διαδικασία, να διαβάσει και να ενημερωθεί. Ακούνε μόνο αυτό που λες και καταλήγουν ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν θέματα ψυχιατρικά, όπως
βλέπω και διαβάζω που γράφουν. Δεν ισχύει όμως. Έχει αλλάξει η άποψή σου για τους ανθρώπους από το που ξεκίνησες γενικά? Με όλες αυτές τις συμπεριφορές που έχεις αντιμετωπίσει? Τους παρατηρώ διαφορετικά. Κυρίως τους άντρες. Μπορώ να... όχι πάντα, αλλά μπορώ να καταλάβω πότε θέλουν κάτι ή πότε όχι. Και γενικότερα παρατηρώ συμπεριφορές από τότε που ξεκίνησα. Είναι έντονο στην καθημερινότητα. Πώς φαντάζεσαι τον εαυτό σου σε 10 χρόνια, ας πούμε, όσον αφορά το cross-dressing και όσον αφορά τη δική σου προσωπική εξέλιξη γενικά? Στο παρελθόν μου είχε περάσει από το μυαλό να προσπαθήσω να αλλάξω φύλο. Στιγμιαία, αλλά δεν είναι εύκολο στην παρούσα φάση όπως είναι τα πράγματα, γιατί δεν θα μπορώ να κάνω τίποτα πάνω σε αυτό που μπορεί να αγαπάω και να εργαστώ σε μια, πώς να το πω, πιο καθημερινή εργασία, πιο φυσιολογική. Μεγάλη απόφαση να αλλάξεις φύλο. Ναι, και γι' αυτό έφυγε έτσι όπως ήρθε. Έφυγε και δεν έμεινε αυτή η σκέψη. Και δεν υπάρχει και γυρνάω πίσω πάλι. Είναι ότι όταν το κάνεις, παίρνεις έναν δρόμο χωρίς να μπορείς να κοιτάξεις πίσω πάλι. Γενικότερα υπάρχει ημερομηνία λήξης σε αυτό που κάνω εγώ συγκεκριμένα, γιατί όταν μεγαλώσω, όταν θα αλλάξει το σώμα μου, δεν θα υπάρχει η τόσο έντονη έλξη που υπάρχει τώρα. Άρα είναι λίγο δύσκολο να συμβεί, να συνεχίζεται μάλλον να συμβαίνει αυτό όσο περνάνε τα χρόνια. Συνεπώς δεν μπορώ να φανταστώ τον εαυτό μου με αυτό. Δεν μπορώ να σου το απαντήσω. Πιστεύω ότι είναι ένα πάθος σου που δεν νομίζω ότι έχει ηλικία το πάθος. Πιστεύω ότι θα το κάνεις μπορεί με διαφορετικό τρόπο, μπορεί με διαφορετικούς ανθρώπους, αλλά νομίζω ότι τα πάθη μας δεν τα αφήνουν ποτέ. Και από τον τρόπο που το κάνεις και με τον τρόπο που το κυνηγάς, νομίζω ότι είναι ένα μεγάλο σου πάθος που δεν θα το καταλήψεις ποτέ. Απλά θα αλλάξει ο τρόπος που το κάνεις, νομίζω. Μπορεί. Και επειδή υπάρχει και εξέλιξη στην ανθρωπότητα και τρέχει πολύ γρήγορα, ναι, μπορεί να υπάρχει κάτι που δεν γνωρίζω τώρα και να συνεχιστεί με διαφορετικό τρόπο. Η οικογένεια σκέφτεσαι να κάνεις παιδιά? Δεν το γνωρίζω αυτό. Δεν το έχεις σκεφτεί? Είμαι πολύ μικρή ακόμα. Νικόλη, πόσο χρόνο είσαι, δεν σε ρώτησα? Είμαι 25 τώρα. Είσαι μικρή. Υπάρχει κάποια προσωπικότητα που σε ενέπνευσε, cross-dresser ή γενικά για να ξεκινήσεις ή τώρα? Γενικότερα παρακολουθούσα από πολύ μικρή όλα αυτά. Βέβαια ήμουν πολύ μικρή όταν ξεκίνησε όλο αυτό. Αλλά έψαξα μετά τα 16-17 όλο αυτό που είχε συμβεί με τη Χιλουδάκη. Είναι μια γυναίκα που είναι πάρα πολύ έξυπνη, έχει πολύ ωραίο λόγο, έκανε αυτά που ήθελε και στο τελείωμά της, στο τελείωμα αυτών, όχι στο τελείωμα το δικό της, ήταν πολύ χορτάτη. Άρα επανέρχομαι στην ερώτηση την προηγούμενη, ότι στα 40, 50 με 60 μου μπορεί να είμαι πολύ χορτάτη και να μην με ενδιαφέρει αυτό. Συνεπώς, να είναι μια γυναίκα που μου έχει δημιουργήσει διάφορα ερωτηματικά και με έχει βοηθήσει να μπορώ να κάνω αυτά που θέλω τώρα, γιατί δεν μπορεί να ξανέρθει αυτό το νερό της ηλικίας. Ποιο είναι το πιο σημαντικό μάθημα που έχεις πάρει μέχρι τώρα από τη ζωή? Είσαι μικρή βέβαια ακόμα, αλλά έχεις ζήσει έντονη ζωή, οπότε νομίζω ότι θα έχεις κάτι ενδιαφέρον να πεις. Γενικότερα, ό,τι κάνεις πρέπει να το κάνεις καλά, ή τουλάχιστον όσο καλύτερα μπορείς να το κάνεις.
και να δίνεις όλο στον εαυτό σε αυτό, ό,τι και αν είναι αυτό, για να μπορεί να βγει ένα ωραίο αποτέλεσμα και να είναι όλοι ευχαριστημένοι. Και κυρίως εσύ. Συνεπώς, ό,τι κάνουμε καθημερινά πρέπει να το κάνουμε καλά και να το αγαπάμε πολύ, για να μπορεί να γίνεται με σωστό τρόπο. Τι συμβουλές θα έδινες σε νεαρές κλωστές που θέλουν να ξεκινήσουν τώρα? Τι έχεις μάθει μέχρι τώρα από τη δική σου εμπειρία που θα μπορούσε να φανεί χρήσιμο σε κάποιον που ξεκινάει τώρα, για να προστατευτεί και να το κάνει καλύτερα και να ξεκινήσει πιο ομαλά? Γενικά, να είναι λίγο πιο προσεκτικές, δεν χρειάζεται να κάνουν ακραία πράγματα όπως έκανα εγώ. Σε ερημιές, σε σινεμά, υπάρχει και ένα δωμάτιο ξενοδοχείου που μπορούν να πάνε με έναν τύπο και να βγάλουν τα γούστα, να δουν πώς λειτουργούν πάνω σε αυτό, τουλάχιστον για αρχή, και να προσέχουν πάρα πολύ την υγεία τους, γιατί υπάρχουν τύποι εκεί έξω που μπορεί να προσπαθήσουν να τους πείσουν με κάποιο τρόπο να κάνουν ελεύθερο σεξ για να τους δημιουργήσουν πρόβλημα στο μέλλον. Συνεπώς η υγεία είναι το νούμερο 1 και από εκεί και πέρα το δρόμο τους θα το βρουν. Απλά θέλει πολύ μεγάλη προσοχή πάνω σε αυτό. Κάτι άλλο που θα ήθελες εσύ να πεις σαν κλείσιμο που δεν σε ρώτησα? Να είναι λίγο πιο ανοιχτός ο κόσμος με αυτό και να μην μεταφράζει αυτό που βλέπει με την εύκολη σκέψη και απάντηση ότι θέλει να προκαλέσει αυτός, γι' αυτό ντύνεται έτσι. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Υπάρχουν άνθρωποι που λειτουργούν, που νιώθουν ελεύθεροι όταν ντύνονται έτσι και βγαίνουν έξω ή είναι βαμμένοι, έχουν μακιγιάζ ή οτιδήποτε τέτοιο, και να είναι και λίγο πιο ευγενικοί με αυτούς τους ανθρώπους. Δεν χρειάζεται να είναι επιθετικοί, δεν τους έχουν δημιουργήσει θέμα πουθενά και ούτε πρόκειται να τους δημιουργήσουν και ούτε υπάρχουν στον δρόμο τους για να τους κάνουν κακό, ίσα-ίσα. Το αντίθετο θα έλεγα. Και εύχομαι κάποια στιγμή να λειτουργήσει ο κόσμος και οι άντρες όπως θα λειτουργούσαν με τις γυναίκες, με ευγένεια και κατανόηση, εάν σου αρέσει ή όχι αυτό που βλέπεις. Αυτά.